Ποια είναι η πραγματική δύναμη μιας μονάδας στη διαβάθμιση των νομισμάτων? Χρυσό πεντόλιρο 1902 πιστοποιημένο Proof 62. Αψεγάδια στη λάμψη, ελάχιστες ατέλειες. Η τιμή του περίπου στα 7.000 ευρώ. Από την άλλη, το ίδιο ακριβώς νόμισμα, αλλά με μία βαθμολογία παραπάνω, δηλαδή Proof 63. Το συγκεκριμένο κομμάτι που έχει πιστοποιηθεί από την PCGS έχει τιμή περίπου στα 10.000 ευρώ. Μερικές μικρές γαζουνιές λιγότερες, καλύτερη επιφάνεια, πιο έντονη λάμψη στα πεδία και η αξία εκτοξεύεται. Μία μονάδα στο grading, 3.000 ευρώ διαφορά στην αξία. Στη συλλογή και στην επένδυση, οι λεπτομέρειες δεν είναι ποτέ μικρές. Κρέτα Numismatics, η τέχνη της επιλογής.